αδεσποτάκια. Λα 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 αδεσποτάκια. Λα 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 αδεσποτάκια. Λα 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 αδεσποτάκια. Λα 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 αδεσποτάκια. Λα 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 λα. Τρία, πάμε! Ανοίξτε την καρδιά σας, ανοίξτε την αγκαλιά σας, ανοίξτε το σπίτι σας. Μπορείτε να πάρετε ένα δέσποτο σκυλάκι, ένα δέσποτο γατάκι, είναι μόνο του. Χρειάζεται φροντίδα και κάποια τα έχουν πατήσει στο αυτοκίνητο. Αν θέλετε να πάρετε ένα, ελάτε στην Πανουργιά 3 οδός και καλέστε στο 69 46 78 59 50. Τρία, πάμε! Έφερα τη μικρούλα, αδεσποτάκι είναι, τη βρήκα χτες. Τη γλυκούλα, είναι αδεσποτάκι, ωραία. Τη γλυκούλα που είναι, ωραία, θα τις κάνουμε στήρωση. Θα τις κάνουμε στήρωση από παρασίτωση και θα τις βάλουμε και ένα τσιπάκι. Οπωσδήποτε να μην την χάσουμε. Εμένα ο Μπάμπη δεν πίνει και δεν τρώει καθόλου. Εμένα δεν τρώει ούτε το δικό μου, το βρήκα στο δρόμο. Δεν ήταν καθόλου ταϊσμένο, το καημένο πίνακα. Επειδή το βρήκα στο δρόμο και δεν έτρωγε. Άντε μόλις καημένο. Δεν μπορεί ούτε να σταθεί. Αυτό θα χρειαστεί ένα εμβόλιο. Θα του δώσουμε... Τρία, πάμε! Αδεσποτάκια. Δεν είναι λούτρινα. Δεν είναι λούτρινα. Δεν είναι λούτρινα. Τα σκυλάκια μας δεν είναι λούτρινα. Χρειάζεται φροντίδα και αγάπη. Τρία, πάμε! Έλα, σήκω. Το σκυλάκι σου σε περιμένει. Δεν μπορεί να φάει μόνο του. Εντάξει, μπαμπά, ξέρω ότι είναι δική μου ευθύνη και ότι περιμένει από εμένα, γιατί εγώ είμαι η οικογένειά του. Λάκη! Μη φοβάσαι, καλό μου φιλαράκι. Εγώ θα σε φροντίζω και θα νοιάζομαι για σένα πάντα. Λα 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 αδεσποτάκια. Λα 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 λα. Τρία, πάμε! Στα μάτια μου. Ένα αυτοκίνητο που πήγαινε με 120 χιλιόμετρα, πάτησε ένα κατάκι φιλογέννητο μαζί με την μαμά του. Έχω κρατήσει πινακίδα ευτυχώς και θα το καταγγείλω στην αστυνομία. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό, Βαγγέλη? Εγώ έχω να πω πως είναι κακό να χτυπάμε σκυλάκια ή αδεσποτάκια, επειδή χάνουμε τζόι και δεν μπορούμε να έχουμε κι άλλα σκυλάκια και να μπορούμε να διαθέτουμε. Αυτό έχω να πω. Που κυκλοφορούν στον δρόμο χωρίς αφεντικό, Δημητρέ.
Εγώ ξέρω ότι τα δεσποτάκια είναι στον δρόμο και τα παρατάνε και μπορεί κάποιος να το πατήσει με το αμάξι τους. Ξένια. Κινδυνεύουν από τα αυτοκίνητα και κρυώνουν. Μπράβο, παιδιά, ξέρετε πολλά για τα δεσποτάκια. Ευαγγέλη. Εγώ ξέρω για τα δεσποτάκια πώς... Τα δεσποτάκια δεν είναι λούτρινα, θέλουν πάντα αγάπη και φροντίδα. Θέλει να μας πεις τώρα και εσύ που δεν σηκώνεις χέρι. Τα δέσποτα δεν είναι λούτρινα και πρέπει κάποιος για να τα υιοθετεί, γιατί θέλουν φροντίδα και αγάπη και πολλά πράγματα χρειάζονται. Μπράβο, παιδιά. Κωνσταντίνε, εσύ έχεις καμία απάντηση? Ναι, τα δεσποτάκια τα φροντίζουμε. Δηλαδή, όχι είδε ένα δεσποτάκι θα του ρίξω φόλα και δεν πουλάνε φόλες, αλλά μερικοί κάνουν την εξυπνάδα και βάζουν μέσα στο φαγητό μαχαίρια και τέτοια. Και άμα κάποιο σκυλάκι ή γατάκι πάει να φάει το φαγητό, θα σκοτωθεί. Μπράβο, παιδιά, θα κοιτάξει. Χρήστο, για πες μου. Τα σκυλάκια έχουν ψυχή, θέλουν φροντίδα. Δεν είναι ζώα που μπορούν να ζήσουν μόνα τους. Μπράβο, παιδιά. Ξέρετε τι τάξη έχω εγώ. Μπακάρ μέσα σίγα και του χρόνου. Τα καλύτερα παιδιά είστε. Έτσι, μη, 3, πάμε! Παιδιά, ο κόσμος μας διαλύεται με τα δεσποτάκια, να τα βασανίζουμε. Και αυτά έχουν ψυχή σαν και εμάς. Θα σας άρεσε εσάς τώρα να σας παράταγα στο δρόμο ένα παιδί, να το παράταγα στο δρόμο χωρίς τίποτα, να ήταν γυμνό, έτσι θα σας άρεσε? Γι' αυτό σκεφτείτε και τα δεσποτάκια πώς είναι. Σκεφτείτε τα λίγο. Αδεσποτάκια, λα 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 λα, αδεσποτάκια. Καλημέρα. Σήμερα είμαστε στο καταφύγιο για την εκπομπή «Τα Δεσποτάκια» μαζί με τον εθελοντή τον Τίνο. Καλημέρα σας. Κάθε πρωί που έρχομαι εδώ βλέπω ζώα που κάποτε ήταν εγκατελειμμένα και φοβισμένα. Τώρα με λίγη φροντίδα και πολλή αγάπη βλέπουμε ωραίες να κουνούνται, μάτια γεμάτα χαρά και καρδιές να ζωντανεύουν ξανά. Θα σας πει τώρα κάτι και ο Ντίνος. Η συμπεριφορά απέναντι στα ζώα είναι ενδεικτικό του πολιτισμού μας. Αυτός που κακοποιεί ένα ζωάκι είναι ένας επικίνδυνος άνθρωπος. La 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 la, αδεσποτάκια. La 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 la, αδεσποτάκια. La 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 la, αδεσποτάκια. La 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 la. Έτσι, μη, 3, πάμε! Τα δέσποτα δεν είναι απλώς ζώα, είναι ζώα με ανάγκες. Ας πούμε, έχουν ψυχή, έχουν συναισθήματα. Έρευνες δείχνουν ότι ένα σκύλος ή μια γάτα στο δρόμο δεν μπορεί να ζήσει όπως θα ζούσε σε ένα σπίτι. Σε ένα σπίτι, μια γάτα ή ένα σκύλος, όπως είπα, θα ζήσει για περισσότερα χρόνια και επίσης η συμβίωση με ένα τέτοιο ζώο μας μειώνει το στρες και αυξάνει την ευτυχία μας. Στηρώστε, υιοθετήστε, δώστε μια ευκαιρία και σε αυτά για μια καλύτερη ζωή και για μας και για εκείνους. La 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 la, αδεσποτάκια. La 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 la,
αδεσποτάκια. Λα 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 λα, αδεσποτάκια. Λα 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 λα. Κάθε μέρα χιλιάδες ζωάκια περιμένουν μια καλύτερη ζωή. Κάθε μέρα δύο θλιμμένα μετάκια αναστέλνουν φροντίδα. Εσύ μπορείς να κάνεις διαφορά. Υιοθέτησε, φρόντισε, στήριξε. Λα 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 λα, αδεσποτάκια. Λα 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 λα, αδεσποτάκια. Λα λα. Γεια σας. Τι θα θέλετε? Ένα σκυλάκι. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Θέλετε να πάρετε κάποιο? Και αυτό εδώ. Δείτε πόσο όμορφο είναι. Δείτε, είναι πολύ όμορφο. Θέλετε κάποιο από αυτά? Δεν θέλω. Είναι πολύ γλυκούλη, αλλά δεν με έχει ανάγκη. Αυτό που είναι στο δρόμο με έχει ανάγκη. Δεν θέλω να αγοράσω ένα σκυλάκι. Δεν έχεις δίκιο. Είναι πολύ όμορφα και έχουν και καλό χαρακτήρα. Μπαμπά, δεν θέλω αυτό το σκυλάκι. Θέλω να υιοθετήσω ένα δεσποτάκι. Να σας δείξω αυτό. Δεν είναι και ακριβό και είναι πολύ γλυκούλη. Γύρω στα 100 ευρώ κάνει μόνο. Το θέλετε? Αδεσποτάκια. Λα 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 λα, αδεσποτάκια. Ρώτησε μία κυρία εδώ πέρα στον δρόμο. Πού είμαι? Δεν έχω φαγητό τίποτα. Ούτε φροντίδα τίποτα. Και φοβάμαι εδώ πέρα στον δρόμο. Υπάρχουν πάρα πολλά αμάξια. Οι άνθρωποι ανθρωπιά δεν έχουν. Θέλω βοήθεια. Βοηθήστε με σας παρακαλώ. 3, πάμε! Εγώ σκέφτομαι το αφεντικό μου. Νόμιζα ότι ήταν ο καλύτερος σου φίλος. Αλλά αυτός με παράτησε. Εγώ τον αγαπούσα πολύ και υποσχέδομαι άμα με έπαιρνε ότι δεν θα ξανακατουρούσα ποτέ στο χαλί. Δεν με παίρνουν σπίτι τους, έχω κάνει όλα τα εμβόλια, έχω κάνει στήρωση, είμαι και καθαρή. Πάρτε με άμα με δείτε. Έχεις δίκιο, πρέπει κάτι να κάνουμε. Εγώ είμαι καλή και υπονομετική. Πάρτε με σπίτι. Δεν θα κουνηθώ, δεν θα πειράξω καναπέ χαλί, δεν θα κάνω τίποτα. Άμα δεν θέλετε να μας πάρετε, τουλάχιστον αφήστε μας ένα κουβά με νερό. Δεν ξέρετε πόσο δύσκολα περνάμε. Ή ένα χαρτόκουτο να κοιμηθούμε. Εμένα με χτύπησε ένα αυτοκίνητο. Ο οδηγός δεν σταμάτησε για να δει τι έπαθα. Πάρτε μας σπίτι σας. Δώστε μας νερό, δώστε μας φαγητό, δώστε μας ζεστασιά, αγκαλιά, όλα δώστε μας. Να μην είμαστε εδώ μέσα στο κρύο, στα σκοτάδια. Δείτε μας, γιατί κάνετε ότι δεν μας βλέπετε. Εμείς είμαστε πολύ καλά ζωάκια και δεν θέλουμε να σας κάνουμε ζημιές. Καληνύχτα. La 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 la. 3, πάμε!